Η λίστα για το σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, Άννα, ωραίο το φαγητό και ο καφές, αλλά πέρασε η ώρα. Πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ. Το ψυγείο είναι άδειο. Ναι, δεν έχουμε ούτε απορρυπαντικά. Να κάνουμε μία λίστα να μην ξεχάσουμε τίποτα. Να αρχίσουμε πρώτα από τα τρόφιμα. Καλή ιδέα. Λοιπόν, θέλουμε αλεύρι, ζάχαρη, πιπέρι και αλάτι. Έχουμε καθόλου όσπρια. Όχι, θέλουμε φακές και φασόλια. Επίσης δεν έχουμε λάδι, ξύδι και κρασί για το φαγητό. Σωστά. Κρεατικά έχουμε. Θέλουμε κιμά, κοτόπουλο, χοιρινές μπριζόλες και μοσχαρίσιο κρέας. Φρούτα και λαχανικά δεν χρειαζόμαστε. Πήγα χτες στη Λαϊκή. Ωραία. Τώρα, για τα καθαριστικά. Έχουμε απορρυπαντικό για τα ρούχα. Όχι. Πρέπει να πάρουμε απορρυπαντικό για τα ρούχα, υγρό για τα πιάτα και καθαριστικά για το σπίτι. Α, να μην το ξεχάσω. Γαλακτοκομικά δεν έχουμε καθόλου. Ναι, σωστά. Θέλουμε τυρί, γάλα, γιαούρτι και βούτυρο. Δεν έχουμε ούτε χαρτικά. Ναι, να πάρουμε χαρτί υγείας, χαρτοπετσέτες και χαρτομάντιλα. Στην τουαλέτα είδες τι δεν έχουμε. Ναι, είδα εχθές. Δεν έχουμε σαμπουάν, κρέμα μαλλιών, αφρόλουτρο, σαπούνι και οδοντόκρεμα. Ναι, όλα τελειώνουν μαζί, όπως πάντα. Θα γεμίσει πάλι το καρότσι και θα αδειάσει το πορτοφόλι. Άσε που είναι όλα πολύ ακριβά. Ο Κούκος αηδώνει θα πάει. Το καλό είναι ότι μετά δεν θα χρειαστεί να ξαναπάμε για αρκετό καιρό. Αντρέα, πήρες μαζί σου το πορτοφόλι? Όχι, το ξέχασα στο σπίτι. Δηλαδή δεν έχουμε ούτε κάρτες ούτε μετρητά μαζί μας. Δυστυχώς όχι. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε σπίτι να πάρουμε χρήματα. Όποιος δεν έχει μυαλό, έχει πόδια. Awesome. Now it's time to level up. Watch and listen to the dialogue again. No subtitles this time. Then get ready for a memory challenge to supercharge your Greek vocab. Λοιπόν, Άννα, ωραίο το φαγητό και ο καφές, αλλά πέρασε η ώρα. Πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ. Το ψυγείο είναι άδειο. Ναι, δεν έχουμε ούτε απορρυπαντικά. Να κάνουμε μία λίστα να μην ξεχάσουμε τίποτα. Να αρχίσουμε πρώτα από τα τρόφιμα. Καλή ιδέα. Λοιπόν, θέλουμε αλεύρι, ζάχαρη, πιπέρι και αλάτι. Έχουμε καθόλου όσπρια. Όχι, θέλουμε φακές και φασόλια. Επίσης δεν έχουμε λάδι, ξύδι και κρασί για το φαγητό. Σωστά. Κρεατικά έχουμε. Θέλουμε κιμά, κοτόπουλο, χοιρινές μπριζόλες και μοσχαρίσιο κρέας. Φρούτα και λαχανικά δεν χρειαζόμαστε. Πήγα χτες στη Λαϊκή. Ωραία. Τώρα, για τα καθαριστικά. Έχουμε απορρυπαντικό για τα ρούχα. Όχι. Πρέπει να πάρουμε απορρυπαντικό για τα ρούχα, υγρό για τα πιάτα και καθαριστικά για το σπίτι. Α, να μην το ξεχάσω. Γαλακτοκομικά δεν έχουμε καθόλου. Ναι, σωστά. Θέλουμε τυρί, γάλα, γιαούρτι και βούτυρο. Δεν έχουμε ούτε χαρτικά. Ναι, να πάρουμε χαρτί υγείας, χαρτοπετσέτες και χαρτομάντιλα. Στην τουαλέτα είδες τι δεν έχουμε. Ναι, είδα εχθές. Δεν έχουμε σαμπουάν, κρέμα μαλλιών, αφρόλουτρο, σαπούνι και οδοντόκρεμα. Ναι, όλα τελειώνουν μαζί, όπως πάντα.
Θα γεμίσει πάλι το καρότσι και θα αδειάσει το πορτοφόλι. Άσε που είναι όλα πολύ ακριβά. Ο κούκος αηδώνει θα πάει. Το καλό είναι ότι μετά δεν θα χρειαστεί να ξαναπάμε για αρκετό καιρό. Αντρέα, πήρες μαζί σου το πορτοφόλι? Όχι. Το ξέχασα στο σπίτι. Δηλαδή δεν έχουμε ούτε κάρτες ούτε μετρητά μαζί μας? Δυστυχώς όχι. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε σπίτι να πάρουμε χρήματα. Όποιος δεν έχει μυαλό, έχει πόδια. Να αρχίσουμε πρώτα από τα τρόφιμα. Καλή ιδέα. Λοιπόν, θέλουμε αλεύρι, ζάχαρη, πιπέρι και αλάτι. Σωστά. Κρεατικά έχουμε? Θέλουμε κιμά κοτόπουλο, χοιρινές μπριζόλες και μοσχαρίσιο κρέας. Ωραία! Τώρα, για τα καθαριστικά. Έχουμε απορρυπαντικό για τα ρούχα? Όχι. Πρέπει να πάρουμε απορρυπαντικό για τα ρούχα, υγρό για τα πιάτα και καθαριστικά για το σπίτι. Α, να μην το ξεχάσω. Γαλακτοκομικά δεν έχουμε καθόλου. Ναι, σωστά. Θέλουμε τυρί, γάλα, γιαούρτι και βούτυρο. Δεν έχουμε ούτε χαρτικά. Ναι, να πάρουμε χαρτί υγείας, χαρτοπετσέτες και χαρτομάντιλα. Στην τουαλέτα είδες τι δεν έχουμε? Ναι, είδα εχθές. Δεν έχουμε σαμπουάν, κρέμα μαλλιών, αφρόλουτρο, σαπούνι και οδοντόκρεμα. Άσε που είναι όλα πολύ ακριβά. Ο κούκος αηδώνει θα πάει. Άσε που είναι όλα πολύ ακριβά. Ο κούκος αηδώνει θα πάει. This is a Greek idiom that means everything is extremely expensive. Even something normally cheap will end up costing as much as something rare and valuable. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε σπίτι να πάρουμε χρήματα. Όποιος δεν έχει μυαλό, έχει πόδια. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε σπίτι να πάρουμε χρήματα. Όποιος δεν έχει μυαλό, έχει πόδια. This idiom means that if you don't think ahead or you forget something, you'll end up working harder to fix it. In other words, if you don't use your brain, you'll have to use your feet, like walking back and forth to get what you forgot. That's all for today. Now it's your turn. Create your own shopping list in Greek and make sure you won't forget your wallet. If you enjoyed this video, give it a like and subscribe for more fun and practical Greek learning. See you next time!
Happy learning. Quality Greek.